Γεια σου. Γεια σου. Γεια σου. Καλημέρα. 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 Καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα. Καλησπέρα. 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 Καληνύχτα. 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 Πώς σε λένε? Πώς σε λένε? Πώς σε λένε? Το όνομά μου είναι. Το όνομά μου είναι. Το όνομά μου είναι. Πού μένεις? Πού μένεις? Πού μένεις? Από πού είσαι? Από πού είσαι? Από πού είσαι? Τι κάνεις? Τι κάνεις? Τι κάνεις? Καλά, ευχαριστώ. Καλά, ευχαριστώ. Καλά, ευχαριστώ. Εσύ. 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 Χαίρο πολύ. Χαίρο πολύ. Χαίρο πολύ. Χαίρομαι που σε βλέπω. Χαίρομαι που σε βλέπω. Χαίρομαι που σε βλέπω. Να έχεις μια όμορφη μέρα. Να έχεις μια όμορφη μέρα. Να έχεις μια όμορφη μέρα. Τα λέμε αργότερα. Τα λέμε αργότερα. Τα λέμε αργότερα. Αντίο. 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 Παρακαλώ. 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 Ευχαριστώ. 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 Ναι. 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 Όχι. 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 Μιλάτε αγγλικά. Μιλάτε αγγλικά. Μιλάτε αγγλικά. Ναι, λίγο. Ναι, λίγο. Ναι, λίγο. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω.